αξιοτέχνης του είδους, μεγάλο φαβορί του Pride FC, πολύ εντυπωσιακός και θεαματικός μαχητής, του αρέσει να εκπλήσει τους αντιπάλους του με τις πολύ δυνατές γονατιές, ένας από τους καλύτερους του κόσμου και αγαπημένη του τεχνική, ο πνιγμός. Αυτός είναι ο Αντώνιο Ροντρίγκο Νογκουέιρα, έχει και έναν δίδυμο αδερφό, τον Αντώνιο Ροτζέριο Νογκουέιρα. ...1,89, 105 κιλά, αθλητής του βραζιλιάνικου Jiu-Jitsu, 21 νίκες, 2 ήττες, 1 ισοπαλία στις μεικτές πολεμικές τέχνες. Σε αγώνες Pride, ένας αγώνας, 1 νίκη. Γεννημένος στις 6 Φεβρουαρίου του 1976. Αυτός λοιπόν είναι ο Αντώνιο Ροντρίγκο Νογκουέιρα. Πάμε στον αντίπολο του Νογκουέιρα, το σφυρί Μαρκ Κόλεμαν, ο μεγάλος πρωταθλητής από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Δεν είναι τυχαίος. Είναι το μεγάλο όνομα από τις ΗΠΑ. Τεράστιος, δυνατός και μεθοδικός. Το στυλ του Μαρκ είναι μοναδικό. Χρησιμοποιεί τις παλαιστικές του δυνατότητες για να ελέγξει τους αντιπάλους στο έδαφος, οι οποίοι όμως με τη σειρά τους δηλώνουν υποταγή. Το στυλ του είναι πρωτοπαδιακό. Προέρχεται από την ερασιτεχνική πάλη, χρυσό μετάλλιο στους Παναμερικανικούς Αγώνες το 1991 και ήταν μέλος της Ολυμπιακής Ομάδας των ΗΠΑ. Αρκετοί αγώνες στα κλουβιά, 13 νίκες, 5 ήττες σε αγώνες μαχητικών τεχνών. Ο Μαρκ Κόλεμαν θέλει να κάνει μια μεγάλη καριέρα στο Pride FC. Γεννημένος στις 20 Δεκεμβρίου του 1964 στο Οχάιο, 1,85, 111 κιλά. Είχε δηλώσει ο Μαρκ Κόλεμαν ότι θέλει να αγωνιστεί με τον Μάικ Τάιζον. Βέβαια ο Άιρον Μάικ δεν δέχτηκε. Πάμε λοιπόν. Παρουσία 16.000 φιλάθλων. Ο 7ος αγώνας του Pride FC νούμερο 16 από την Οζάκα. Μπλε γωνία. Αντώνιο Ροντρίγκο Νογκουέιρα με το παρατσούκλι Μινόταυρος. Και απέναντί του ο Μαρκ Κόλεμαν με το παρατσούκλι το σφυρί. Η τακτική που θα πρέπει να ακολουθήσουν πλέον οι αθλητές, καθώς είναι έτοιμοι να ξεκινήσουν τον αγώνα, με τον Μαρκ Κόλεμαν να θέλει στο καναβάτσο τον Νογκουέιρα. Είναι καλές και οι γροθιές του Αμερικανού, όπως και τα λακτίσματά του. Ο Ροντρίγκο, ερχόμενος από το βραζιλιάνικο Jiu-Jitsu, έχει πολλαπλές, θα λέγαμε, εναλλακτικές λύσεις στο παιχνίδι του. Θυμίζω, 10 λεπτά ο πρώτος γύρος και 2 πεντάλεπτοι γύροι. Πιο ψηλός ο Ροντρίγκο Νογκουέιρα, 1,89, 1,85 ο Κόλεμαν. Ξεκίνησε με άπερκατ ο Βραζιλιάνος, τον κρατάει ο Αμερικανός. Σηκώνει το πόδι του ψηλά για να κρατήσει τις γονατιές του Ροντρίγκο Νογκουέιρα ο Κόλεμαν. Θέλει να περάσει τα χέρια του γύρω από τον κορμό, να κάνει κάποια ανατροπή ο Αμερικανός. Δεν καταφέρει όμως να δέσει, καθώς λέτε πως έχει κλείσει τα χέρια ο Ροντρίγκο.
Πολύ καλά κροσέ από τον Βραζιλιάνο. Πρέπει να είναι ζαλισμένος εκεί πέρα ο Κόλεμαν, που αισθηκτοδός θα λέγαμε κρατάει τον Βραζιλιάνο. Θέλει να πιάσει κάποιο πόδι, να κάνει κάποια λαβή ο Μαρκ Κόλεμαν, να δυσκολεύεται αρκετά. Uppercut, συνεχόμενα uppercut από τον Ροντρίγκο Νογκουέιρα στο σαγόνι και γονατιά στο σώμα του Αμερικανού. Παραπατάει ο Κόλεμαν, είναι ζαλισμένος, ναι, είναι ζαλισμένος ο Αμερικανός. Πάρα πολύ δυνατός άνθρωπος, πάρα πολύ δυνατός. Λάκτισμα χαμηλό από τον Ροντρίγκο. Όχι, αυτό το λάκτισμα δεν είναι ικανό να κάνει τίποτε από τον Κόλεμαν. Με πλάτη στη γωνία ο Κόλεμαν. Ξεφεύγει από εκεί πέρα ο Ροντρίγκο Νογκουέιρα, δεν ήθελε πλέον συμπλοκή σε εκείνο το σημείο. Ψηλό λάκτισμα και γλίτσε ο Νογκουέιρα. Επιτυχημένο ψηλό λάκτισμα από τον Βραζιλιάνο, αλλά οι υδρότες που έχουν πέσει πάνω στο ring ανάγκασαν τον Ροντρίγκο Νογκουέιρα να πέσει στο καναβάτσο γλιστρώντας. Και να που με αυτόν τον ατυχή τρόπο ο Κόλεμαν ήρθε πάνω από τον Βραζιλιάνο. Κλεισμένα τα πόδια γύρω από το σώμα του Κόλεμαν από τον Βραζιλιάνο. Προθιές πρώτα από τον Κόλεμαν, πρώτα από τον Ροντρίγκο Νογκουέιρα. Κοιτάξτε, πήγε να κάνει σπάσιμο αφιένα ο Κόλεμαν. Έδεσε τα χέρια γύρω από το αφιένα του Βραζιλιάνου. He's looking for the triangle, Mark. He's looking for the triangle. He's looking for the triangle, and he's going to go up to that right arm. He's going to try and chicken wing. He's going for the chicken wing. Get that hand free. Νομίζω ότι έχει πρόβλημα εκεί πέρα ο Ροντρίγκο Νογκουέιρα, αλλά και όμως έχει κολλήσει γύρω από τα πόδια του Κόλεμαν, γύρω από τα πόδια του Βραζιλιάνου. Βλέπετε εδώ πέρα και προσπαθεί με αυτόν τον τρόπο να κάνει κάποια εξάδρωση ο Ροντρίγκο. Έφυγε όμως το δεξί χέρι μέσα από τα πόδια του Βραζιλιάνου από του Αμερικανού. Κοιτάξτε εδώ πέρα, τα πόδια έχουν γυρίσει γύρω από τον λαιμό του Αμερικανού. Νομίζω ότι είναι μια επικίνδυνη θέση. Τα πόδια όπως έχουν δέσει γύρω από το σώμα αλλά και από το λαιμό του Κόλεμαν, τα πόδια του Ροντρίγκο. Ευτυχώς για αυτόν ξέφυγαν. Ήταν μια επικίνδυνη θέση. Ο Ροντρίγκο Νογκουέιρα, που από ό,τι βλέπω χρησιμοποιεί πολύ καλά τα πόδια του, να τα τυλίξει γύρω από τον Κόλεμαν. Βγήκε το κεφάλι έξω από το τελευταίο σκηνή του ring. Και έτσι έχουμε την επαναφορά των δύο αθλητών στο κέντρο, στο ίδιο σημείο. Τον Ροντρίγκο Νογκουέιρα να είναι με πλάτη στο καναβάτσο και από πάνω του ο Κόλεμαν. Τα πόδια του Βραζιλιάνου σπρώχνουν τον Κόλεμαν.
Θεωρώ πάντως, παρόλο που είναι πλάτσα στο καναβάτσο, ο Νογουέιρα είναι σαφώς πιο ενεργητικός από τον Κόλεμαν. Και τα χέρια και τα πόδια του δουλεύουν πάρα πολύ καλά. Βλέπετε εδώ πέρα του πιασε και το χέρι. Να μην τον αφήσει να χτυπήσει. Πέρασε ένα αριστερό κροσέ ο Κόλεμαν. Εδώ πέρα τα πόδια του Βραζιλιάνου. Πάρα πολύ δύσκολο. Τον πνίγει εδώ πέρα. Τον πνίγει, είναι σε δύσκολη θέση ο Κόλεμαν. Αν και είναι από πάνω, τα πόδια έχουν δέσει πάρα πολύ καλά. Σφίγγουν πάρα πολύ. Το έχει καταλάβει αυτό ο Ροντρίγκο Νογουέιρα. Και αν δεν φύγει, κοιτάξτε εδώ πέρα τι πάει να κάνει. Τελείωσε ο αγώνας. Ναι, πνιγμός. Υπάρχει πνιγμός. Εντυπωσιακή νίκη. Εντυπωσιακή νίκη για τον Ροντρίγκο Νογουέιρα. Στην κυριολεξία μελάνιασε ο Μαρκ Κόλεμαν από τον πνιγμό που του είχε δέσει γύρω από τα πόδια ο Ροντρίγκο Νογουέιρα. Εντυπωσιακός. Μάλιστα, έξυπνη κίνηση, πέρασε τα πόδια γύρω από το λαιμό και το χέρι του Μαρκ Κόλεμαν, ο Ροντρίγκο Νογουέιρα, και με αυτόν τον τρόπο παίρνει τη νίκη και μάλιστα με υποταγή του αντιπάλου του. Δεν μπορούσε καν να κάνει τίποτε ο Μαρκ Κόλεμαν. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν στο Pride FC νούμερο 16 ο Αντώνιο Ροντρίγκο Νογουέιρα σημειώνει τη δεύτερη νίκη του. Η γωνία του Μαρκ Κόλεμαν δεν μπορεί να το χωνέψει. Πώς ήρθε η ήττα. Νίκη λοιπόν με πνιγμό, με τα πόδια, 6 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα. Στον πρώτο γύρο θα δούμε πώς ήρθε αυτή η νίκη σε αργή κίνηση. Κλειδώνει καλά τα πόδια του, βοηθάει και με το χέρι ο Ροντρίγκο Νογουέιρα. Νίκη εδώ πέρα γύρω από το λαιμό τον Μαρκ Κόλεμαν. Θα σηκωθεί ο Κόλεμαν. Θεωρώ ότι αυτό ήταν ατυχές που έκανε ο Αμερικανός και βλέπετε κάνει νόημα στον διαιτητή, δηλώνοντας υποταγή ότι δεν μπορεί να συνεχίσει, πλέον δεν είχε αέρα. Θεωρώ ότι ήταν λάθος αυτό να σηκωθεί, γιατί πήρε μαζί όλο το βάρος του σώματος του Βραζιλιάνου γύρω από το λαιμό του και έτσι δυσκόλεψε την κατάσταση πιο πολύ. Βλέπετε μελανιασμένος, ευτυχώς για αυτόν γρήγορα αντέδρασε και έκανε κίνηση προς τον διαιτητή ότι δεν μπορεί να συνεχίσει. Αυτός είναι ο κόσμος του Pride. Ολοκληρώθηκε λοιπόν και ο 7ος αγώνας του 16ου Pride FC με την νίκη του Αντώνιο Ροντρίγκο Νογουέιρα.